Ολυμπιακός Περιστέρι 87-74 στα πλαίσια της 8ης αγωνιστικής της Basket League. Εδώ σε ένα σεφ που ετοιμάζεται για ανακαίνιση, περιμένει τον Πετρούσεφ, και ένας Ολυμπιακός ο οποίος έδειξε ότι είναι όλο και πιο έτοιμος. Πρωταγωνιστής ο γνωστός, ο συνήθις ύποπτος Τόμας Βόκαπ με 22 πόντους, 13 πέτυχε ο Λαρετζάκης που βοήθησε πάρα πολύ σήμερα και 14 ο Άλεκ Πίτερς, ενώ ο Νίκολα Μιλουτίνοφ δείχνει ότι σιγά σιγά μπαίνει σε φόρμα και έφτασε και τους 9 πόντους. Ήταν και σημαντικός, πολύ σημαντικός ο Μπρασδέκης, ο οποίος πήρε προσπάθειες, τράβηξε πάνω την άμυνα του Περιστερίου, κέρδισε πολλά φάουλ. Από το Περιστέρι ξεχώρισε ο Τόμψον για την ομάδα του Σπανούλη, που ήταν αρκετά ανταγωνιστική. Είδαμε ένα ωραίο παιχνίδι, ένα ωραίο μπασκετικό παιχνίδι, και έτσι ο Ολυμπιακός κρατιέται και σε αγωνιστική ετοιμότητα για την εβδομάδα της Ευρωλίγας, για το παιχνίδι της Ευρωλίγας που έρχεται. Αυτά θα δείτε περισσότερα στη συνέχεια.